Η EGU Geoscience Day είναι αφιερωμένη στο ηφαίστειο της Σαντορίνης και αντίστοιχα στο ηφαίστειο της Νησήρου. Η αξία στο να μάθει στα παιδιά να ζουν πάνω σε ένα ηφαίστειο είναι πολύ σημαντική. Γι' αυτό λοιπόν οι επιστήμονες αφιέρωσαν το χρόνο έτσι ώστε τα παιδιά να μάθουν τα κυριότερα μέρη του ηφαιστείου, τους ηφαιστειακούς κινδύνους, τα πρόδρομα φαινόμενα και με ποια μέσα παρακολουθούν οι επιστήμονες ένα ηφαίστειο. Είναι πολύ σημαντικό η νέα γενιά να κατανοήσει το φυσικό περιβάλλον που ζει, να το προστατεύσει και να μπορέσει να αξιοποιήσει τις γνώσεις της γεωλογίας. Καταλαβαίνει λοιπόν κανείς ότι η γεωλογία είναι η βάση της γεωλογικής κληρονομιάς του γεωπολιτισμού, γιατί με τη γεωλογία εξαρτώνται είτε τα προϊόντα, είτε η αρχιτεκτονική ή οπωσδήποτε ολόκληρο το τοπίο. Συμμετέχετε σε μια πάρα πολύ μεγάλη εκδήλωση που γίνεται στην Ελλάδα ουσιαστικά και τη διοργανώνει το EGU, είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση ουσιαστικά Γεωεπιστημόνων, σε συνεργασία με το Δήμο Σαντορίνης, το Δήμο Νησήρου, το δίκτυο UNESCO, συνδεδεμένο σχολείο UNESCO που ανήκετε κι εσείς. Αποφασίσαμε λοιπόν να οργανώσουμε αυτή την ημερίδα λόγω του ότι θέλαμε να δείξουμε σε όλο τον κόσμο ποια είναι τα δικά μας τα ηφαίστεια, ποια είναι η χρησιμότητά τους και γιατί είναι τόσο σημαντικά. Το 27 Σεπτεμβρίου του 1650, όπου τότε οι κάτοικοι που ζούσαν εκείνη την εποχή δεν ήξεραν ότι δίπλα τους είναι ένα τέτοιο ενεργό ηφαίστειο και ξαφνικά νιώθανε σεισμούς συνέχεια και ξαφνικά είδαν ένα νησάκι να βγαίνει στην επιφάνεια και να καταστρέφεται. Άρα λοιπόν όλη η Σαντορίνη δεν αποτελείται μόνο από ηφαιστειακά πετρώματα. Έχουμε και άλλα πετρώματα που αυτά λέγονται ασβεστόλιθοι. Και ο υπολογιστής, αυτό που λέμε η τεχνητή νοημοσύνη, έτσι το AI, αυτό που ακούτε συχνά και στην τηλεόραση, δημιούργησε μόνο του αυτό το κόμιξ. Το οποίο κόμιξ ήθελε ότι τα παιδιά πλέον με τις καινούργιες τεχνολογίες προσπαθούν να καταλάβουν ένα ηφαίστειο. Και για να καταλάβεις ένα ηφαίστειο πρέπει να χρησιμοποιήσεις την τεχνολογία. Οι γεωκίνδυνοι οι οποίοι υπάρχουν είναι γνωστοί στο νησί. Και οι κάτοικοι νιώθουν ασφάλεια λόγω του ότι πραγματικά το ηφαίστειο παρακολουθείται. Κατά τη διάρκεια της εκδήλωσης έμαθαν αυτούς τους σένσορες που παρακολουθούν το ηφαίστειο για να νιώθουν ασφάλεια, να κατανοούν τη μαγεία ενός ηφαιστείου και το πώς λειτουργεί ένα ηφαίστειο. Θα βγει ένα S, αν έχω έκρηξη ηφαιστείου θα βγει ένα V. Για να έχω σεισμό τι γίνεται, αυξάνεται μόνο η επιτάχυνση. Για να έχω έκρηξη ηφαιστείου έχω αύξηση και επιτάχυνσης και θερμοκρασίας.
ηφαιστειακό κέντρο της Θηρασιάς, εκεί της Σίας. Το παλαιότερο ηφαιστειακό κέντρο είναι στο ακροτήρι μας. Το ακροτήρι είναι τα παλαιότερα ηφαιστειακά πετρώματα που η ηλικία τους αγγίζουν τις 650.000 χρόνια. Η καλδέρα πώς σχηματίζεται? Ο μαγματικός θάλαμος που είδαμε πριν, όταν γίνονται εκρήξεις, αδειάζει και βγαίνει το μάγμα και γίνεται λάβα στην επιφάνεια της γης. Όταν αδειάζει, κάτω από τον κόνο αυτό τον ηφαιστειακό υπάρχει ένα κενό. Άρα το κεντρικό κομμάτι του ηφαιστειακού κόνου τι κάνει? Πέφτει μέσα στο κενό, καταραίει. Και έτσι έχουμε τη δημιουργία της καλδέρας. Έτσι δημιουργήθηκε η καλδέρα της νησίου, μέσα στην οποία είχαμε μετά καινούργια μικρότερα ηφαιστειάκια. Στόχος είναι η προώθηση αξιών στην εκπαιδευτική κοινότητα, η ενημέρωση και ευαισθητοποίηση για το περιβάλλον, τη φυσική και πολιτισμική κληρονομιά. Πώς μπορούμε να το πετύχουμε? Με συμμετοχή σε προγράμματα όπως αυτό που σας παρουσιάζεται σήμερα. Τώρα εγώ θα σας δείξω πώς μπορούν άλλοι επιστήμονες, φυσικοί ή άλλοι μηχανικοί, ηλεκτρολόγοι μηχανικοί, μηχανολόγοι μηχανικοί, να βοηθήσουν τους επιστήμονες έτσι ώστε να συνεργαστούν όλοι μαζί και στο να μελετήσουν καλύτερα ένα ηφαίστειο ή ένα πείραμα το οποίο έχουν να κάνουν, αλλά και στο να δώσουν τα εργαλεία στους επιστήμονες, να φτιάξουμε εργαλεία για να τα πάρουν εκείνοι. Φυσικό άνοιγμα στην επιφάνεια της γης, από όπου βγαίνουν ρευστά στερικά και αέρια υλικά, όπως είναι για παράδειγμα η λάβα. Βρισκόμαστε στο πιο κεντρικό και πιο ενεργό τμήμα του ηφαιστειακού κέντρου της Νησήρου. Όλα ξεκίνησαν πριν από 160.000 χρόνια από τον υποθαλάσσιο χώρο της Νησήρου. Δηλαδή, εδώ δεν υπήρχε νησί, υπήρχε μόνο θάλασσα.
στην καρδιά του γεωπάρκου της Νησήρου. Βρισκόμαστε στον κρατήρα Στέφανο, έναν από τους μεγαλύτερους υδροθερμικούς κρατήρες στον κόσμο. Τι σημαίνει όταν έχουμε έναν υδροθερμικό κρατήρα? Αυτό σημαίνει ότι μπορεί να δώσει εκρήξεις υδροθερμικού τύπου και όχι μαγματικού. Δηλαδή δεν θα έχουμε την έκχυση λάβας. Αυτό που θα συμβεί σε μια τέτοια έκρηξη υδροθερμική είναι η εκτόξευση σε πολύ μεγάλο ύψος υδροθερμικών αερίων, δηλαδή τοξικών αερίων, επίσης πολύ μεγάλη εκτόξευση τέφρας και καπνού. Η εκδήλωση έκλεισε με μια μεγάλη ομιλία προς τους κατοίκους, προς τους δημοσιογράφους, προς τους ανθρώπους που χαράζουν την πολιτική αυτού του τόπου, έτσι ώστε να καταλάβουν και να κατανοήσουν τη δύναμη αυτή του ηφαιστείου. Να συνειδητοποιήσουν ότι εδώ αντιλαμβάνονται μόνο ένα στιγμιότυπο της ζωής, ότι μπορεί να αλλάξει το τοπίο και ότι είναι αναγκαία η παρακολούθησή του στο χερσαίο και στον υποθαλάσσιο χώρο, γιατί το ηφαίστειο προειδοποιεί και θα πρέπει να είναι σε επαφή η επιστήμη με την πολιτική. Οι εκδηλώσεις λοιπόν του Geoscience Day είναι αφιερωμένες στα παιδιά για να λατρέψουν, να μάθουν, να αγαπήσουν, να εξελίξουν τις γνώσεις τους στη γεωλογία, αλλά και στους κατοίκους οι οποίοι θα πρέπει να γνωρίζουν ότι ζουν σε έναν ευλογημένο χώρο. Σε έναν χώρο που για μας είναι ένα ανοιχτό γεωλογικό βιβλίο που αντιλαμβανόμαστε την εξέλιξη του πλανήτη, γιατί ο πλανήτης είναι ένας ζωντανός οργανισμός.